Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Λοιπόν, εγώ είμαι η Εφη Ευσταθοπούλου, είμαι η υπεύθυνη marketing της Digital Sima και μαζί και με τη συνάδελφο Κωνσταντίνα Μανιά θα παρουσιάσουμε μαζί τις υπηρεσίες Secure Space, που είναι file hosting service της σουίτας μας Secure Office, και τη νέα μας προσθήκη, το Secure Files, που είναι ένας file server στο σύννεφο. Σε περίπτωση που θέλετε να ρωτήσετε κάτι και επειδή δεν θα έχουμε εικόνα του Zoom, κάντε μία ερώτηση στο chat και στο τέλος το βλέπουμε μαζί. Ξεκινάμε με το Secure Space. Τι είναι το Secure Space? Είναι μία εφαρμογή που φιλοξενεί τα αρχεία μας στο σύννεφο, ενώ παράλληλα τα συγχρονίζει σε όλες μας τις συσκευές και μας επιτρέπει να τα διαμοιράζουμε με όποιον επιθυμούμε. Για όσους από εσάς γνωρίζετε το Dropbox σαν υπηρεσία, πρακτικά το Secure Space είναι η αντίστοιχη της επαγγελματικής έκδοσης του Dropbox, το οποίο όμως το Secure Space συγκριτικά είναι και σε καλύτερη τιμή. Πάμε να δούμε λίγο πιο ειδικά τα χαρακτηριστικά της υπηρεσίας. Ο χρήστης του Secure Space έχει πρόσβαση στα δεδομένα του από οποιαδήποτε συσκευή. Ξεκινώντας λοιπόν με τον πρώτο τρόπο που μπορεί να έχει πρόσβαση στα δεδομένα του, είναι το Web Interface, που πρακτικά συνδέεται στη σελίδα securespace.gr, βάζει τα στοιχεία του και πατώντας είσοδος βλέπει όλα τα αρχεία. Δεύτερος λοιπόν τρόπος που βλέπουμε τα δεδομένα μας μέσα στο Secure Space είναι ο υπολογιστής μας. Αυτό βέβαια προϋποθέτει ότι έχουμε εγκαταστήσει στον υπολογιστή του χρήστη το client της υπηρεσίας. Και τέλος, τρίτος τρόπος από όπου έχουμε πρόσβαση στα δεδομένα μας είναι οι φορητές μας συσκευές, δηλαδή το κινητό και το tablet. Κατεβάζουμε λοιπόν την εφαρμογή της υπηρεσίας, την οποία βρίσκουμε είτε στο Play Store είτε στο Apple Store. Εννοείται λοιπόν ότι τα αρχεία μας μέσα στο Secure Space συγχρονίζονται σε όλες μας τις συσκευές, από όπου είτε λοιπόν τα βλέπουμε μέσα στο client, είτε στο web interface, είτε στο κινητό αντίστοιχα, όπως βλέπετε λοιπόν και στην οθόνη. Η εφαρμογή γενικά είναι αρκετά εύχρηστη για το χρήστη. Από το μενού αριστερά, όπως βλέπετε, μπορούμε να δούμε, επιλέγοντας το tab αγαπημένα, τα αρχεία αυτά τα οποία ο χρήστης έχει ορίσει ως αγαπημένα. Επιπλέον, πατώντας το κοινόχρηστα, ουσιαστικά βλέπουμε όλα τα αρχεία και τους φακέλους τα οποία έχουμε κοινοποιήσει σε άλλους χρήστες. Και τέλος, μέσα από το tab ετικέτες, μπορούμε εύκολα να αναζητούμε εννοεί τα αρχεία, σύμφωνα με τα tags και τις ετικέτες, τα οποία έχουμε ορίσει εμείς στα αρχεία μας. Επόμενο λοιπόν χαρακτηριστικό της υπηρεσίας είναι η κοινοποίηση αρχείων, και ειδικά όταν αφορά χρήστες που ανήκουμε στο ίδιο group της υπηρεσίας. Είτε λοιπόν ο χρήστης μας βρίσκεται μέσα στο client, είτε είναι στις εφαρμογές του Secure Space, πολύ απλά πατάει πάνω στο αρχείο και μέσα από το μενού της υπηρεσίας επιλέγει την κοινοποίηση και στη συνέχεια με το email του αναζητούμε το χρήστη. Η κοινοποίηση μας δίνει διάφορες επιλογές, όπως παράδειγμα μπορούμε το αρχείο της κοινοποίησης να το ορίσουμε να είναι view only, δηλαδή να μην επιτρέπουμε στον άλλον να το επεξεργαστεί, μόνο να το βλέπει. Όπως επίσης μπορούμε να ορίσουμε και συγκεκριμένη ημερομηνία μέχρι την οποία θα ισχύει αυτή η κοινοποίηση. Ολοκληρώνοντας λοιπόν την κοινοποίηση, μπαίνοντας σε οποιαδήποτε εφαρμογή
Βλέπουμε τις λεπτομέρειες της κοινοποίησης, όπως βλέπετε εδώ πέρα που έχω κοινοποιήσει το φάκελο στην Κωνσταντίνα. Το ίδιο πράγμα βλέπετε και στο κινητό σας. Ενώ ολοκληρώνοντας την κοινοποίηση, αυτοματοποιημένα η εφαρμογή μας στέλνει ειδοποίηση στο χρήστη ότι ο τάδε χρήστης μοιράστηκε μαζί σας το συγκεκριμένο αρχείο. Πέρα λοιπόν από χρήστες που ανήκουν στο ίδιο group, εννοείται ότι μπορούμε να διαμοιραζόμαστε αρχεία και φακέλους και με ανθρώπους οι οποίοι βρίσκονται εκτός αυτού του group, δηλαδή με συνεργάτες που δεν χρησιμοποιούν αυτή την υπηρεσία. Η διαδικασία λοιπόν είναι ακριβώς η ίδια με αυτή που δείξαμε και σε έναν χρήστη που είναι εντός του group, της ίδιας ομάδας. Ουσιαστικά βάζουμε πάλι το email του και η μόνη διαφορά είναι ότι στις επιλογές κοινοποίησης έχουμε ένα έξτρα χαρακτηριστικό του να μπορούμε να προστατεύσουμε το αρχείο μας με έναν κωδικό χρήσης. Επιλέγοντας λοιπόν στο μενού της κοινοποίησης Password Protect, είτε αφήνουμε τον κωδικό που μας προτείνει η ίδια εφαρμογή, είτε βάζουμε έναν άλλον κωδικό. Σε αυτό το σημείο να επισημάνω και το εξής, ότι γενικότερα θεωρούμε καλή πρακτική το να στέλνουν οι χρήστες αρχεία μέσω ενός συνδέσμου, διότι και εξοικονομούμε χώρο από το mailbox, αλλά επίσης, αν θελήσουμε να στείλουμε ένα αρχείο το οποίο είναι μεγάλο σε όγκο, το mail μας δεν μας το επιτρέπει, δεν μας αφήνει, οπότε μέσω του Secure Space μπορούμε, όσο και να είναι αυτό το αρχείο, να μπορέσουμε εύκολα να το στείλουμε στον άλλον. Συνεχίζουμε λοιπόν με ένα άλλο χαρακτηριστικό της κοινοποίησης, που είναι οι σημειώσεις. Ουσιαστικά μπορεί ο χρήστης στις σημειώσεις να μπαίνει, να καταγράφει ένα μήνυμα και στη συνέχεια όταν πατάει Enter να ενημερώνονται όλοι οι κοινοποιημένοι χρήστες για αυτό το μήνυμα μέσω email, όπως το βλέπετε και στη διαφάνεια. Όσον αφορά λοιπόν το χαρακτηριστικό της επαναφοράς του αρχείου, ουσιαστικά όταν ένας χρήστης, ο οποίος επεξεργάζεται ένα αρχείο, μέσα στην εφαρμογή εννοείται, μπορεί κάποια στιγμή να αποθηκεύσει το αρχείο έχοντας σβήσει κάτι από λάθος. Ή παράδειγμα, ο υπολογιστής μας να έχει προσβληθεί από κάποιο ransomware. Το καλό λοιπόν με το Secure Space είναι ότι μπαίνοντας στο web interface, στο ιστορικό του αρχείου, μπορούμε να αναζητήσουμε τις εκδόσεις του και να κατεβάσουμε μία προηγούμενη έκδοσή του, όποια αυτή επιθυμούμε. Όπως λοιπόν είπαμε, τα δεδομένα μας, τα αρχεία μέσα στο Secure Space, είναι αποθηκευμένα στο σύννεφο. Ωστόσο, όταν μπαίνουμε μέσα στον υπολογιστή, στο client και βλέπουμε ένα αρχείο, είτε το επεξεργαζόμαστε, αυτό τότε αποθηκεύεται και τοπικά στον υπολογιστή μας. Μπορούμε μάλιστα μέσα από την κατάσταση, όπως βλέπετε, αν είναι συννεφάκι ή ένα τικ πράσινο, να ξεχωρίζουμε ποια από αυτά τα αρχεία είναι αποθηκευμένα μόνο στο σύννεφο και ποια από αυτά είναι αποθηκευμένα και τοπικά στο δίσκο του υπολογιστή μας. Μας δίνει λοιπόν τη δυνατότητα η εφαρμογή μέσα από το μενού της να απελευθερώνουμε ουσιαστικά το χώρο τοπικά για να μην πιάνει χώρο στον υπολογιστή μας. Τέλος, ολοκληρώνοντας λοιπόν τα χαρακτηριστικά της υπηρεσίας, για λόγους ενίσχυσης της ασφάλειας, μπορεί κάθε χρήστης της υπηρεσίας, μέσα από το προφίλ του, τις ρυθμίσεις, να επιλέγει να ενεργοποιεί το Two-Factor Authentication, που πρακτικά κατεβάζει το Authenticator App που του προτείνει η εφαρμογή και στη συνέχεια όταν συνδέεται πέρα από τον κωδικό πρόσβασης, του ζητάει να γράψει και το OTP το οποίο του προτείνει η εφαρμογή. Και ερχόμαστε λοιπόν στο πόρταλ της υπηρεσίας. Εσείς όλοι σας είστε διαχειριστές του πελάτη σας, οπότε εννοείται έχετε πρόσβαση στο πόρταλ της υπηρεσίας,
το portal του Secure Space, όπως και τα portal όλης της σουίτα Secure Office, τη βρίσκεται στο νέο μας ενοποιημένο διαχειριστικό. Ουσιαστικά μπαίνοντας σε συνέχεια μέσα στην καρτέλα του πελάτη σας, έχετε τη δυνατότητα να προσθέτετε, να δημιουργείτε δηλαδή νέους χρήστες, όπως και να διαγράφετε χρήστες. Η διαδικασία είναι πολύ απλή, πατάμε Add New User και στη συνέχεια ενεργοποιείτε το πεδίο όπου βάζουμε τα στοιχεία και προσέχουμε να βάζουμε σωστό email. Πατώντας λοιπόν Save, δημιουργείται ο χρήστης αυτός στην εφαρμογή του Secure Space και αυτοματοποιημένα το portal μας στέλνει ειδοποίηση email σε αυτόν τον χρήστη ότι έχει δημιουργηθεί ο λογαριασμός του και του παρέχει μέσω και ενός βίντεο αναλυτικά οδηγίες για το πώς να βάλει κωδικό και το πώς να εγκαταστήσει τον client στον υπολογιστή του. Πώς λοιπόν προμηθεύεστε το Secure Space? Ουσιαστικά αγοράζετε άδειες ανά εταιρεία, ανάλογα με το πόσους χρήστες στην εταιρεία θέλουν την υπηρεσία, αγοράζετε και αντίστοιχα άδειες. Ενδεικτικά να πω ότι η τιμή ανά άδειας, ανά χρήστη είναι 1 ευρώ και by default κάθε χρήστης παίρνει 10 GB χώρο. Εννοείται ότι εφόσον χρειαστείτε περισσότερο χώρο, υπάρχει δυνατότητα αγοράς και στη συνέχεια τον κατανέμετε εσείς στους διάφορους χρήστες, όπως κρίνεται μέσα από το portal του Secure Space. Αυτά λοιπόν από εμένα. Προχωράμε τώρα στο Secure Files. Κωνσταντίνα, έχεις το λόγο. Καλησπέρα και πάλι. Εγώ είμαι η Κωνσταντίνα Ιμανιά, καθηγητή πωλήσεων και θα σας παρουσιάσω τη νέα υπηρεσία του Secure Office, το Secure Files. Το Secure Files είναι πρακτικά ένας file server στο σύνολο. Εδώ οι χρήστες επικοινωνούν με τον server μέσω VPN, είτε branch office είτε SSL. Συνεπώς, με την υπηρεσία αυτή, ο πελάτης δεν χρειάζεται στατική IP, όπως έχουμε συνηθίσει στον τοπικό file server, εφόσον η σύνδεση των απομακρυσμένων χρηστών γίνεται πλέον με το VPN. Ο file server στο σύννεφο λειτουργεί όπως και τοπικός file server. Οπότε, η διαχείριση των δικαιωμάτων των χρηστών εξακολουθεί να γίνεται από τα Windows, όπως έχουμε συνηθίσει. Η υπηρεσία παρέχει και τη δυνατότητα διασύνδεσης, βέβαια, με Active Directory, εφόσον υπάρχει, οπότε εύκολα ο admin μπορεί να κάνει αλλαγές μέσω αυτού, να προσθέσει δηλαδή και να αφαιρέσει χρήστες. Με το Secure Files, η εμπειρία των χρηστών είναι ίδια με αυτή του τοπικού file server. Ο χρήστης βλέπει την ίδια δομή αρχείων και μπορεί να έχει τα ίδια ακριβώς δικαιώματα. Έτσι, εφόσον επιλέξουμε να ενεργοποιήσουμε την υπηρεσία, ένας τυπικός χρήστης δεν θα αντιληφθεί καμία διαφορά. Τι αλλάζει τώρα για τον admin? Ο admin, όπως είπαμε, μπορεί να προσθέσει και να αφαιρέσει χρήστες μέσω του Active Directory. Εφόσον δεν υπάρχει Active Directory, υπάρχει δυνατότητα ο admin να κάνει αυτές τις αλλαγές μέσω του SSO Portal. Περισσότερα θα δούμε και στη συνέχεια για το πώς γίνεται αυτό. Η υπηρεσία λοιπόν του Secure Files μας δίνει τη δυνατότητα να έχουμε έναν file server στο σύνολο. Στην περίπτωση αυτή δεν χρειάζεται να ασχοληθούμε ούτε με τη συντήρηση ούτε με την ασφάλειά του. Το μόνο που χρειάζεται να κάνουμε εμείς είναι να παρέχουμε μια σταθερή και αξιόπιστη γραμμή ίντερνετ. Όπως σε όλες τις υπηρεσίες του Secure Office, έτσι και εδώ δίνουμε μεγάλη έμφαση στην προστασία των δεδομένων. Η υποδομή μας προστατεύεται άλλωστε από Next Generation Managed Firewall, είναι πιστοποιημένη κατά ISO και έχουμε και θετρικές διατάξεις εξοπλισμού. Από εκεί και πέρα, ένας άλλος τρόπος για να προστατεύσετε τα δεδομένα σας είναι η ενεργοποίηση ενός καθημερινού αυτοματοποιημένου backup, το οποίο και συστήνουμε να κάνετε. Σε αυτή τη σελίδα βλέπουμε την εικόνα του portal διαχείρισης. Εδώ βλέπουμε πως ένας admin βλέπει έναν πελάτη του. Μέσω του portal, λοιπόν, ο admin μπορεί να δει τα βασικά χαρακτηριστικά του server του πελάτη. Βλέπουμε ότι φαίνεται ο χώρος του πελάτη και το branch office και SSL VPN που διαθέτει, αν διαθέτει, όπως και το Active Directory.
Όπως είπαμε, αν δεν υπάρχει Active Directory, μέσω του portal, ο admin έχει τη δυνατότητα να ενεργοποιήσει, να προσθέσει και να αφαιρέσει χρήστες. Πώς γίνεται αυτό? Αν δείτε, το κυκλωμένο πράσινο κουμπάκι είναι το New User, μέσω του οποίου ο admin μπορεί να βάλει καινούριους χρήστες, να πληκτρολογήσει το όνομα και τον κωδικό τους και να τους αποθηκεύσει. Αν δείτε μάλιστα, το όνομα το δικό μου είναι το επιπλέον όνομα στη σειρά. Σημαίνει ότι έχει προσθεθεί. Επιπλέον μπορεί να κάνει edit, να αλλάξει δηλαδή το όνομα και να κάνει και αλλαγή του password. Τώρα, τι ισχύει αναφορικά με την τιμολογιακή πολιτική? Όπως και στις υπόλοιπες υπηρεσίες του Secure Office, έτσι και εδώ έχουμε μια μηνιαία τιμολογιακή πολιτική με σταθερές χρεώσεις. Στην περίπτωση λοιπόν του Secure Files, έχουμε τη δυνατότητα επιλογής δύο πακέτων, το Standard Pack και το Standard Medium Pack. Θεωρούμε ότι το Standard Pack καλύπτει την πλειοψηφία των πελατών σας, καθώς ενδείκνυται για 40 έως 50 χρήστες. Εφόσον βέβαια αυτό δεν ισχύει, μπορείτε να επιλέξετε το μεγαλύτερο πακέτο. Ενεργοποιούμε λοιπόν το πακέτο αυτό. Από εκεί και πέρα, επιλέγουμε τον χώρο που θέλουμε να βάλουμε στον πελάτη. Οι χώροι που βλέπετε εδώ πέρα είναι ενδεικτικοί. Ξεκινάνε από 50 και πηγαίνουν όσο χρειαστούμε παραπάνω. Μετά προσθέτουμε το VPN, είτε Branch Office, είτε SSL, είτε και τα δύο. Και εφόσον επιλέξουμε, βάζουμε και το backup. Και στην υπηρεσία του Secure Files και στην υπηρεσία του Secure Space υπάρχει δυνατότητα να ενεργοποιήσετε NFR άδειες ως μεταπολιτές, ενώ όπως σε όλες τις υπηρεσίες στο σύννεφο μπορείτε να βάλετε ένα free trial για τον πελάτη σας ενός μήνα. Αυτά από εμένα. Είμαστε έτοιμοι να δεχτούμε ερωτήσεις αν υπάρχει κάτι. Για να σπάσει ο πάγος, μπορώ να κάνω εγώ μια ερώτηση? Να κάνω μια ερώτηση για να την απαντήσω κιόλας, που ίσως έχουν κάποια απορία. Ποια είναι η διαφορά του Secure Space με το Secure Files και γιατί να υπάρχουν και τα δύο? Καταρχάς, είμαι ο Μπάμπης Οτάσης, με πολλούς από εσάς έχουμε ξαναμιλήσει. Λοιπόν, η ουσιαστική διαφορά αυτών των δύο είναι ότι πολλοί, και γιατί αναπτύξαμε τη δεύτερη υπηρεσία, το Secure Files, είναι ότι πολλοί αγοράζανε το Secure Space θέλοντας να το χρησιμοποιήσουν ως file server. Το μεγαλύτερο πρόβλημα που είχαμε είναι ότι στην κοινή χρήση κάποιων φακέλων, όταν ένας χρήστης είχε ανοίξει ένα αρχείο και το άνοιγε και ένας δεύτερος, ο δεύτερος δεν ειδοποιούταν, όπως συμβαίνει σε ένα κανονικό file server, ότι αυτό το αρχείο είναι ήδη ανοιχτό, οπότε μπορεί να το ανοίξεις μόνο ως read-only. Αυτό γινόταν μόνο εφόσον είχε επεξεργαστεί το αρχείο και πάταγε save, τότε του έλεγε ότι αυτό που έκανες save δεν μπορεί να γίνει γιατί ήδη είναι ανοιχτό το αρχείο. Όπως καταλαβαίνετε, ειδικά σε κοινόχρηστους φακέλους που βλέπουν πολλοί χρήστες, δημιουργούσε μεγάλα προβλήματα. Οπότε, γι' αυτό και το Secure Files ουσιαστικά, που έχει τα χαρακτηριστικά ενός κανονικού file server, δεν το κάνει. Αυτό με το που ανοίξει ένα αρχείο που ήδη είναι ανοιχτό από άλλον χρήστη, σε ειδοποιεί εξ αρχής, ώστε να ξέρεις ότι μόνο να το δεις μπορείς και όχι να το πειράξεις. Και μάλιστα σου λέει και ποιος χρήστης συνήθως το έχει ήδη ανοιχτό. Αυτή είναι η κυριότερη διαφορά. Οπότε, ναι, είναι λίγο συμπληρωματικές οι υπηρεσίες ουσιαστικά. Εννοείται για περαιτέρω πληροφορίες και για ό,τι χρειαστείτε μιλάμε μαζί. Βλέπω μια ερώτηση από τον κύριο Δούμα. Στο file server αναχρήστη. Όπως είπε και η Κωνσταντίνα νωρίτερα, έχουμε δύο επιλογές. Αν η εταιρεία έχει ήδη κάποιο Active Directory, μπορεί να το ενώσει να κάνει integration με το Active Directory στο Secure Files και ουσιαστικά όλοι οι χρήστες που δημιουργεί πάνω στο Active Directory αυτόματα υπάρχουν και στον file server. Και στη συνέχεια, μοιράζοντας τα δικαιώματα πάνω από τον Windows, από ένα απλό Windows που έχει κάνει setup με τον χρήστη, τον administrator που έχει το Active Directory, μπορεί να κάνει τη διαμοίραση των δικαιωμάτων. Αν δεν έχει Active Directory, είπαμε, όπως έδειξε η Κωνσταντίνα, πώς δημιουργούνται οι χρήστες. Εμείς, στην περίπτωση που δεν υπάρχει Active Directory, σας δίνουμε έναν χρήστη, ο οποίος είναι admin. Καταρχάς και μόνο με αυτόν τον χρήστη, άμα δεν θέλετε να έχουν διαφορετικά δικαιώματα, μπορούν όλοι οι χρήστες να βλέπουν τα αρχεία τους. Αν θέλετε να έχετε άλλους χρήστες που να μην έχουν πρόσβαση σε όλα τα αρχεία, τους δημιουργείτε μέσα από το portal, όπως δείξαμε, και μετά πάλι μέσα από κάποιο Windows,
Θα δοθούν βέβαια και αναλυτικές οδηγίες σε αυτή την περίπτωση. Νομίζω ήδη υπάρχει το εγχειρίδιο. Πώς ακριβώς μοιράζετε τα δικαιώματα μέσα από έναν Windows υπολογιστή που έχετε κάνει σύνδεση σαν administrator. Πάντως δεν διαφέρει με τίποτα από το πώς μοιράζουμε τα δικαιώματα για έναν άλλο file server, ουσιαστικά. Ελπίζω να κάλυψα την ερώτηση. Ο τιμοκατάλογος έχει ήδη ανέβει. Από εκεί και πέρα, αν θέλετε να δούμε περισσότερες λεπτομέρειες, μιλάμε μαζί. Ναι, και να επισημάνω και το εξής, ότι μέσα στο Partner Portal μπορείτε να κατεβάσετε και τον τιμοκατάλογο που αφορά όλους τους οίκους με τους οποίους συνεργαζόμαστε και το ειδικό τιμοκατάλογο που αφορά όλη τη σουίτα του Secure Office. Εκεί πέρα θα βρείτε και τη συγκεκριμένη υπηρεσία. Επίσης, ο κύριος Δράκος κάνει μια ερώτηση. Αν map drive μπορούμε να κάνουμε σε shares. Δεν καταλαβαίνω ακριβώς. Πάντως, το secure files μπορεί να γίνει κανονικά σαν map drive. Γι' αυτό και μάλιστα λέμε ότι ο χρήστης δεν θα καταλάβει κάτι από το να έχει ένα map drive σε ένα τοπικό file server. Πάλι θα έχει ένα map drive στον file server που θα είναι στο σύννεφο σε αυτή την περίπτωση. Κανονικά. Εννοείται ότι αν έχετε κάποια απορία, μπορείτε να ανοίξετε και το μικρόφωνο σας να ρωτήσετε ό,τι θέλετε. Εννοείται, επικοινωνείτε μαζί μας και ενεργοποιούμε demo. Και demo και νεφαράδειες, έτσι. Επίσης, πολύ σημαντικό για όλους τους συνεργάτες. Να είστε καλά. Να πω και εγώ, για το demo στο Secure Files, θα χρειαστεί να μας πείτε εξ αρχής αν έχετε Active Directory καταρχάς ή όχι, γιατί είναι διαφορετική η αρχική παραγγελία που πρέπει να γίνει και ουσιαστικά μετά μαζί, αν υπάρχει Active Directory, θα κάνουμε το integration μαζί σε αυτή την περίπτωση. Διαφορετικά με τους χρήστες είναι πιο straight κατευθείαν μέσα από το portal. Λοιπόν, φαντάζομαι δεν υπάρχει καμία άλλη απορία. Μπορούμε να κλείσουμε. Ναι. Όχι, ναι, δεν υπάρχει καμία άλλη απορία. Όπως σας είπαμε ήδη, ό,τι χρειάζεστε επικοινωνείτε μαζί μας για να σας δώσουμε περισσότερες πληροφορίες. Είτε με εμάς, είτε με τους τεχνικούς, εφόσον είναι κάτι πιο εξειδικευμένο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για το χρόνο σας. Καλό απόγευμα. Καλή συνέχεια. Γεια σας. Ευχαριστούμε. Γεια σας. Καλή συνέχεια. Γεια σας, γεια σας.